Μια μικρή βροχούλα έριξε και να πως έγινε. Να πως έγινε εδώ το μέρος. Μια μικρή βροχή σήμερα. Δεν έβρεξε πολύ. Αυτό στην πλάζα Λίμου, κάτω στο... εκεί που είναι η ακτή που κλείνει το καλοκαίρι, η διπλανή. Σε έχουν αλλάξει το όνομα, παλιά λέγονταν Δευτέρα Πλάζα Λίμου. Άρα πως γίνεται, ορίστε. Εκεί βλέπω κάτι τύπους και το κάνουν τηλεόραση. Αυτό μπορεί να το δείξουν σε κανένα κανάλι. Αλλά δεν νομίζω. Όλα τα κανάλια τα ελέγχει η κυβέρνηση. Και ούτε θα πέσει ποτέ η κυβέρνηση. Εδώ ολόκληρη η Αμερική άλλαξε. Εδώ η συμμόρια δεν απαιτείται, δεν απειλείται γιατί έχει τα κανάλια δικά της, δυστυχώς. Δυστυχώς.